Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ την τιμητική πρόσκληση από τον καθηγητή, τον κύριο Ντουράκη, που με κάλεσε σε αυτό το τραπέζι. Και είναι πολύ μεγάλη μου τιμή να είναι ο κύριος Παπαδημητρίου και φυσικά ο καθηγητής ο Πεκτασίδης, που με οδήγησε στα βασικά βήματα της ογκολογίας πολλά χρόνια. Και θα σας μιλήσω για τις εξελίξεις στη θρομβοπροφύλαξη των νεοπλασματικών ασθενειών. Και όταν το ανέλαβα το θέμα, θεωρούσα ότι είναι κάτι πάρα πολύ απλοϊκό. Αλλά στην πορεία, όσο έψαχνα τη βιβλιογραφία, είδα ότι υπάρχουν κάποια ερωτηματικά και μάλλον είμαστε στην αρχή μιας άλλης εποχής. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια ιστορία όσο αφορά τη θρομβοπροφύλαξη. Ξεκίνησε από το 1937, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ήταν σε ογκολογικούς αρρώστους. Και εκεί υπήρχε ο Βίρχο, τον οποίο θα πρέπει όλοι να τον τιμάμε, το 1856, ο οποίος ουσιαστικά έβαλε το μοντέλο όσο αφορά τριών καταστάσεων. Αυτές λοιπόν οι τρεις καταστάσεις, ακόμα και μέχρι τώρα, είναι αυτές που σχετίζονται με την κακοήθεια, αλλά καθώς και με τις νεοπλασματικές θεραπείες. Η νεοπλασία γνωρίζουμε ότι έχει μια άμεση σχέση με τη θρόμβωση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπουμε ότι ο θρομβοεμβολισμός μπορεί να είναι στο 9%. Είναι ο δεύτερος αρχική αιτία θανάτου στους αρρώστους οι οποίοι έχουν κακοήθεια. Και αυτό σχετίζεται συνήθως με γρήγορη θνησιμότητα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ουσιαστικά αυξάνει τη θνησιμότητα στον πρώτο χρόνο ένα 65% και μέσα στα 10 χρόνια περισσότερο ακόμα και με 88%. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα η προφύλαξη είναι, όπως είπε ο κ. Παπαδημητρίου, μάλλον μια πρωτογενής κατάσταση. Βλέπουμε λοιπόν το να δούμε ποιο είναι ο κίνδυνο, έτσι ώστε να σχετίζεται η κακοήθεια με την νεοπλασία. Και ουσιαστικά βλέπουμε του τέσσερι δείκτε, τα πινακάκια με του τέσσερι δείκτε, τι τέσσερι διακλαδώσει, το μονοπάτι, όπω θέλετε πείτε το, που ουσιαστικά σχετίζει την κακοήθεια και την αυξημένη πιθανότητα θρομβώσεων. Και ουσιαστικά θα σταθώ εδώ στου βιοδείκτε, όπου έχει να κάνει με τα αιματολογικά, εργαστηριακά, με τα αιμοπετάλια, με τα λευκοκύτταρα, με την αιμοσφαιρίνη, με τα δέλτα διμερή, με την πίσελεκτίν, με την θρομβίνη και με κάποιο, με τη CRP, η οποία επίσης σχετίζεται, και με κάποιους άλλους παράγοντες, και πηγαίνουμε στα πιο σχετικά, τα οποία έχουν να κάνουν με την κακοήθεια, πάρα πολύ σημαντικό, που βρίσκεται η πρωτοπαθής εστίας. Αν είναι πολύ υψηλού κινδύνου, συνήθως είναι το γαστρεντερικό και μεγάλες αναφορές όσο με το πάγκρεας. Υψηλού επίσης κινδύνου έχουν να κάνουν οι νεοπλασίες του εγκεφάλου, που βλέπουμε ότι στις κατευθυντήριες οδηγίες και στις μελέτες που τρέχουν όσο αφορά για την αντιμετώπιση της θρόμβωσης, βγαίνουν εκτός αυτά τα νεοπλάσματα, τα αιματολογικά, πολύ σημαντικό, καθώς και ο καρκίνος του πνεύμωνα, που μάλλον έχει και μια ξεχωριστή εντότητα, όσο αφορά το grating, την πυρηνική διαφοροποίηση, το πότε έχει γίνει η διάγνωση του καρκίνου, καθώς και το στάδιο και αν είναι μεταστατικό το νεοπλάσμα. Όσο αφορά με τον ασθενή, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν συνοδά νοσήματα, ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο να ξέρουμε αν υπάρχει θρομβοφιλία, καθώς και αν υπήρχε μια προηγηθής αθρόμβωση ή κατά τη διάρκεια της νεοπλασίας ή αν υπήρχε πριν την νεοπλασία και είναι άσχετη. Όσο αφορά με τη διαδικασία των θεραπείων, είναι πάρα πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι τα πλατινούχα, καθώς και η συστηματική χημειοθεραπεία, αλλά τα πλατινούχα και η φθορυρακίλη ακόμα περισσότερο, έχει μια αυξημένη επίπτωση στο να εμφανίσει θρόμβωση. Οι αγκιογενετικοί παράγονται, το κρατάτε. Η ορμονοθεραπεία, γνωρίζουμε στις γυναίκες μας αυτό, η ταμοξιφέν, έχει μια αυξημένη επικινδυνότητα θρομβώσεων και πνευμονικής εμβολής. Το να συνάδει κάποιος με χειρουργία, κτηνοθεραπεία, καθώς και όλοι οι κεντρικοί καθετήρες που βάζουμε στην καθημερινή κλινική πρακτική για να λάβουν οι αρρωστοί μας τις θεραπείες. Και ένα βασικό το οποίο έχει προσθεθεί πρόσφατα είναι ουσιαστικά τι, ή το να είναι ο άρρωστος κατακεκλημένος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και φυσικά να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν δύο διαφορετικοί άρρωστοι με νεοπλασματικές ασθένειες, αυτός ο οποίος χρήζει νοσηλείας και νοσηλεύεται και αυτός ο οποίος είναι περιπατητικός άρρωστος. Ο ιστικός παράγοντας είναι μια πρωτεΐνη, η οποία παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο τελικά στην νεοπλασία και στην εξέλιξη προς θρόμβωση. Και αυτό γιατί φαίνεται ότι ακόμα και εγκυγεννητικοί παράγοντες φαίνεται να προωθούνται σε αυτή την κατάσταση και κάπου εκεί είναι όλο το μυστικό. Βλέπουμε ότι με ενεργειακό, έτσι όπως ονομάζεται στις περισσότερες, 20% εμφανίζεται το πρώτο θρομβοεμβολικό σύμπαμα σε γαστρεντερικό καρκίνο. Πολύ σημαντικό. Άλλο ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό. Να υπολογίσουμε το χρονικό διάστημα της χορηγηθήσας θρομβωτικής θεραπείας, καθώς και ένα πολύ σημαντικό το κόστος. Ένα δεύτερο ερωτηματικό
είναι το αν ο ασθενής συνηγορεί στο να λάβει προφύλαξη και επίσης όσο αφορά την ποιότητα ζωής. Το κρατάτε γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο με τις κατευθυντήριες οδηγίας. Άρα ουσιαστικά έχω απομονώσει 4 βασικά ερωτήματα τα οποία βρήκα τα πιο ενδιαφέροντα και θεωρώ ότι είναι τα πιο σύνηθη στην καθημερινή κλινική πρακτική, τα οποία αντιμετωπίζουν και οι παθολόγοι καθημερινά στις παθολογικές κλινικές. Και ουσιαστικά το πρώτο είναι τι, οι άρρωστοι με κακοήθεια οι οποίοι νοσηλεύονται θα λάβουν αντιθρομβωτική αγωγή ως προφύλαξη. Οι ασθενείς υπερυπατητικοί με κακοήθεια κατά τη διάρκεια της συστηματικής χημειοθεραπείας ή οποιασδήποτε άλλη νεοπλασματική θεραπεία θα λάβουν προφυλακτική αγωγή. Και αν λάβουν όλοι αυτοί οι άρρωστοι, θα έχουμε καλύτερη επιβίωση σε αυτούς τους αρρώστους, έτσι ώστε να αποφύγουμε ένα πιθανό θρομβοεμβολικό νόσημα. Κατά τη διάρκεια της βιβλιογραφίας κατέληξα ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλές καινούργιες αναφορές και δεν υπάρχουν και επίσης πάρα πολλά papers όσο αφορά καινούργια από το στόμα τους δεδομένα, το οποίο το βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εδώ όμως το φετινό το ESMO, το Virtual, το 2020, είδα ένα abstract το οποίο μου κίνησε ιδιαίτερα το ενδιαφέρον, το οποίο είναι από μια ελληνική ομάδα και γι' αυτό θεώρησα ότι πρέπει να μπει. Είναι από την ομάδα του Μεταξά, που ουσιαστικά γράφουν ότι ο στόχος τους είναι να μπορέσουν να έχουν προφύλαξη των νεοπλασιών από θρόμβωση, έτσι ώστε να αποφύγουν να έχουν άσχημα συμβάματα, καθώς και να σταματήσουν τη συστηματική θεραπεία που δίνουν και να μειώσουν την πιθανότητα θνησιμότητας, καθώς και ψυχολογικός και στρες, και έτσι ώστε να μειώσουν και την πιθανότητα οι άρρωστοι να έχουν κάποια νοσηλεία. Και επίσης θέλουν να δουν κατά πόσο αυτά όλα σχετίζονται με τον αριθμό των θρομβωτικών γεγονότων και πώς αυτοί οι άρρωστοι λειτουργούν. Και σε αυτούς όλους τους αρρώστους βάλανε υπαρήνη χαμηλού μοριακού βάρους με το τινζάπαρι. Εδώ βλέπετε τα χαρακτηριστικά των ασθενών, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον όσο αφορά με την ηλικία, με το ποιο είναι το ποσοστό σε σχέση με τους άντρες, εάν λαμβάναν κάποιους αντιοθρομβωτικούς παράγοντες, εάν είχε προηγηθεί χειρουργείο. Βλέπετε εδώ ένα ιστορικό καρδιοαγγειακών νοσημάτων, ένα 62%, πολύ ψηλό ποσοστό. Έχουμε τέτοιους αρρώστους στην καθημερινή κλινική πρακτική. Βλέπετε εδώ ένα ιστορικό με τις δυσλιπιδημίες, το 38%, καθώς και βλέπετε το αν έγινε και ένας διαχωρισμός κατά πόσο ήταν καπνιστές ή όχι. Επίσης, εδώ βλέπετε στο πινακάκι όσο αφορά τις πρωτοπαθείς αιστείες. Υπήρχαν περιστατικά από όλα τα συμπαγή όργανα, κυρίως όμως υπήρχαν από το γαστρεντερικό, υπήρχαν του γυναικείου αναπαραγωγικού συστήματος, ουροθυλιακού καρκίνου και πνεύμονα. Ουσιαστικά αυτά τα νεοπλάσματα τα οποία κάνουν θρομβοεμβολικά νοσήματα. Και τι είδαν τελικά? Ουσιαστικά είδαν αυτό το οποίο ήταν αναμενόμενο και περιμέναμε, αλλά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τα συμπεράσματά τους ήταν ότι η θρομβοπροφύλαξη με την ζάπαρη και όλες οι προηγηθήσεις μελέτες έχουν να κάνουν με το τη ζάπαρη και με άλλες χαμηλού μοριακού βάρους, πώς χρησιμοποιούνται στη θρομβοπροφύλαξη σε ενεργό καρκίνο, οι οποίοι λαμβάναν χημειοθεραπεία, φάνηκε ότι ήταν ασφαλής και αποτελεσματικό, που είναι και το πιο σημαντικό. Μάλιστα, είδαν ότι κάποιοι νεοπλασματικοί άρρωστοι μπορούσαν να λάβουν και υψηλότερες δόσεις χωρίς να αυξήσουν τα ποσοστά αιμορραγικών συμβαμάτων, που είναι και πάρα πολύ βασικό. Και επίσης φάνηκε ότι ήταν αποτελεσματικά, ότι φάνηκε ότι είχε όφελος στους υψηλού ρίσκους ασθενείς χωρίς να έχουν κάποια επιδείνωση. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, το οποίο το κρατάμε και σίγουρα χρειάζεται περαιτέρω έρευνα για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το μέλλον. Και αυτό γιατί η καθημερινή κλινική πρακτική ουσιαστικά χορηγούμε θρομβοπροφύλαξη χαμηλού μοριακού βάρους, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να δούμε πώς θα δούμε να γίνονται οι αλλαγές σιγά σιγά και αν θα μείνουν αυτές οι αλλαγές. Εδώ βλέπετε, και το έχω βάλει γιατί ένα άλλο κομμάτι της θρομβοπροφύλαξης είναι πώς θα ορίσουμε τον ασθενή ο οποίος θα πρέπει να λάβει θρομβοπροφύλαξη. Και αυτό ουσιαστικά υπάρχουν κάποια μοντέλα. Ένα βασικό μοντέλο το οποίο χρησιμοποιείται στις κατευθυντήριες οδηγίες, αλλά χρησιμοποιείται και στην καθημερινή και σε όλα τα επίγοντα, είναι του Κοχρέιν, που ουσιαστικά βλέπουμε εδώ ποιες είναι οι επιλογές και ουσιαστικά εκεί έχει ένα σκορ 0-1-2 μεγαλύτερο ισόν του 3 με point, και ακόμα και οι κατευθυντήριες οδηγίες έχουν ως βάση αυτό, έτσι ώστε να δούμε αν θα δώσουμε θεραπεία. Αρκεί αυτό? Εκτός από το προγνωστικό μοντέλο του κορώνα, υπάρχουν και κάποια άλλα, τα οποία
όπως είναι το Βιέννα, υπάρχει το Compass Cut, τον Kotev Score, ουσιαστικά προγνωστικά μοντέλα τα οποία προσπαθούν να βελτιώσουν πολύ καλύτερα αυτό. Και γιατί? Γιατί φάνηκε ότι πέρα από αυτό το προγνωστικό μοντέλο, το οποίο χρησιμοποιούμε στην καθημερινή πρακτική, φαίνεται ότι τώρα υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση κατά πόσο αυτό αρκεί στους νεοπλασματικούς ασθενείς με ενεργό νεοπλασία ή χρειάζεται μια πολύ καλύτερη εκτίμηση το ποιος έχει αυξημένη πιθανότητα θρομβοεμβολικού συμβάματος. Άρα το Corona Score, βλέπουμε εδώ ένα συστηματικό review και μετανάλυση, που ουσιαστικά τι είδανε, είδανε ότι όσο αφορά στους 2 βαθμούς και πάνω, είναι ok. Όταν όμως ήταν για πάνω από τους 3 βαθμούς, φάνηκε δηλαδή ότι στους υψηλούς κινδύνου, φαίνεται ότι έχουν κάποιο πρόβλημα όσο είχαν μια απώλεια στα συμβάματα. Δηλαδή δεν αρκούσε. Είχαν περιστατικά τα οποία εμφάνισαν θρομβοεμβολική νόσο και δεν είχαν χαρακτηριστεί με τα points τα οποία τα χρειαζόντουσαν. Το κρατάμε και αναμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Άλλο ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον, άλλη μια πολύ ενδιαφέρον παρουσίαση έχει να κάνει πάλι από ελληνική ομάδα, η οποία επίσης μου κίνησε την περιέργεια, που ουσιαστικά έγινε από το τμήμα του Σωτηρία, από τον καθηγητή τον κύριο Συρίγο, που ουσιαστικά εκεί προσπαθήσανε να δούνε πώς το Corona Score έχει να κάνει με πρόβλεψη σε γρήγορη θνησιμότητα σε ασθενείς με αδενοκαρκίνωμα του πνεύμονα. Που ουσιαστικά φάνηκε τελικά επίσης σε σχέση με τη μετανάλυση και το review, ότι επίσης εδώ φαίνεται ότι όσο αφορά, μάλλον σχετίζεται με έναν εξάρτητο παράγοντα κινδύνου θανάτου για το αδενοκαρκίνωμα πνεύμονα, και αυτό σχετίζεται κυρίως στην πρώτη γραμμή και στη συμπληρωματική χημειοθεραπεία. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα χρήσιμο εργαλείο, αλλά φαίνεται ότι σε μεγάλη μεταστατική νόσο φαίνεται ότι βοηθάει ναι μεν στους χαμηλού κινδύνου, αλλά ίσως στους υψηλού κινδύνου χάνεται ο προβλεπτικός παράγοντας. Άρα εδώ είναι ένα ερώτημα και παντού συζήτηση γίνεται τελικά για τα προβλεπτικά μοντέλα και αν τελικά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Εδώ απλά σας παραθέτω το Compass Cut, το οποίο είναι ένα άλλο μοντέλο το οποίο ουσιαστικά χρησιμοποιείται, το οποίο έχει κάποιες διαφορές. Εδώ μπαίνουν και όσο αφορά κάποια άλλοι παράγοντες όσο αφορά για το πότε έχει γίνει διάγνωση, για το τι στάδιο καρκίνου υπάρχει, για το τι ακριβώς θεραπεία παίρνει, αν υπάρχει κάποια θεραπεία η οποία αυξάνει την πιθανότητα θρομβώσεων, καθώς και κάποιος αν υπάρχει ακινητοποίηση και αν υπάρχει οξεία, άλλο νόσημα το τελευταίο εξάμηνο, εκτός από τους βιοδείκτες οι οποίοι ουσιαστικά χρησιμοποιούνται στο Corona μοντέλο. Τώρα, πώς χρησιμοποιούμε όμως τη θρομβοπροφύλαξη, τι βάζουμε? Γνωρίζαμε πάντα ότι χρησιμοποιούσαμε το χαμηλού μοριακού βάρους. Τώρα όμως, μέσα στο παιχνίδι έχουν μπει και τα αντιπυκτικά από του στόματος, τα οποία βλέπουμε ότι πλέον μπαίνουν στην καθημερινότητά μας και βλέπετε εδώ όσο αφορά για τις μελέτες της προφύλαξης της εντοβάθη θρόμβωσης, βλέπουμε την Avert και την Cassini, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, διαφορετικές μελέτες από την εντοβάθη θρόμβωση, και όπως βλέπετε δεν είναι και τόσες μεγάλες, και βλέπετε εδώ ότι έχει και τα εμπόδια. Ουσιαστικά τα εμπόδια ποια είναι? Ο κίνδυνος της αιμορραγίας, το οποίο ουσιαστικά πρέπει να γίνεται σωστή επιλογή ασθενών. Αυτό λοιπόν είναι η μελέτη, την οποία μάλιστα την πρώτη φορά που την έλαβα, μου την είχε στείλει ο καθηγητής Ντουράκη στο mail, είναι το Rivaroxaban στη θρομβοπροφύλαξη περιπατητικών ασθενών υψηλού κινδύνου με νεοπλασία. Ουσιαστικά γνωρίζουμε ότι ο καρκίνος και η χημειοθεραπεία αυξάνει τη θρομβοεμβολική νόσο και ουσιαστικά αφορούσε νοσηλευόμενους ασθενείς όσο αφορά για τις τακτικές προφύλαξης και ότι δεν συστήνεται συστηματική προφύλαξη. Ο σκοπός της μελέτης ήταν η αποτελεσματικότητα του Rivaroxaban στην πρόληψη φλεβοθρόμβωσης σε περιπατητικούς ασθενείς υψηλού κινδύνου, καθώς και η αξιολόγηση ασφαλείας. Άρα ήταν μια πολυκεντρική, τυχιοποιημένη, διπλή, τυφλή, κλινική παράλληλων ομάδων, ελεγχόμενη με οικονομικό φάρμακο, με πρόθεση για θεραπεία. Και είδαμε ότι υπάρχει ασφάλεια, χωρίς να υπάρχει διαφορά σε πρωτογενή και δευτερογενή καταληκτικά σημεία. Μη στατιστικά σημαντική διαφορά στα πρωτογενή καταληκτικά σημεία στις 180 μέρες, διαφορά 4% υπέρ του Rivaroxaban μελετώντας μόνο την περίοδο παρέμβασης. Τα αποτελέσματα ήταν συμβατά με παλαιότερες μεγάλες μελέτες, 2 βασικές παλαιότερες μεγάλες μελέτες υπάρχουν, η PROTECT και η SAVE-ONGO,
και ουσιαστικά η ομάδα που έλαβε το φάρμακο, το ριβαρόξαμπαν, φάνηκε ότι είχε χαμηλότερα ποσοστά συμπτωματικής αποθρόμβωσης και αρτηριακής θρόμβωσης, άρα αυτό συνηγορούσε υπέ όφελους προφύλαξης. Ένα 47% διέκοψαν πρόωρα, είναι αναμενόμενο σε τέτοιου είδους πληθυσμούς όταν υπάρχουν νεοπλασίες, συμβατό αυτό με παρατηρήσεις προηγούμενων μελετών και οι διακοπές λόγω της ανεπιθύμητων ενεργειών στην κατηγορία ήταν λιγότερο αυτό προς συζήτηση. Ένα σημαντικό θέμα όσο αφορά τη θρομβοπροφύλαξη και τα φάρμακα από το στόματος είναι σίγουρα αυτό το οποίο πρέπει να θυμόμαστε, ότι αυτά έχουν να κάνουν με το κυτόχρωμα και με την πυγλικοπρότεϊν. Και αυτό γιατί γνωρίζουμε ότι σχετίζεται με το μεταβολισμό τους και σχετίζεται με αντινεοπλασματικές θεραπείες που χρησιμοποιούμε συνέχεια, όπως είναι η ανθρακυκλίνη, όπως είναι η πακλιταξέλ που τη χρησιμοποιούμε, όπως είναι το ποκάνι, η κυκλοφοσφαμίδη και η φωσφοσφαμίδη, καθώς και αναστολής της τυροσινικής κινάσης που χρησιμοποιούμε σε πάρα πολλά νεοπλάσματα, όπως είναι ο καρκίνος του πνεύμονα, καθώς και το βεμουράφημα σε BRAF, συμπαγή όργανα, καθώς και βασική θεραπεία στο μελάνωμα. Όλα αυτά λοιπόν θέλουν μεγάλη προσοχή στο αν θα χορηγηθεί από του στόματος θεραπείες. Άλλα φάρμακα τα οποία επίσης χρειάζονται προσοχή και είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι φάρμακα τα οποία τα χρησιμοποιούμε στην καθημερινή κλινική πρακτική και ίσως να μην τους δίνουμε τόσο μεγάλη σημασία. Ένα είναι η απρεπιτάν, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα αντιεμετικό για υψηλού αιμετογόνου δράσης σχήματα, το οποίο χρησιμοποιείται, η φεντανίλ, την οποία χρησιμοποιούμε, αλλά ακόμα και η ακεταμινοφένη. Επίσης, υπάρχουν κάποια όπως η δεξαμεθαζόνη και η μεθυλπρεδνιζολόνη που επίσης σχετίζονται όσο αφορά με τη χορήγηση από του στόματος αντιπυκτικά, καθώς και ορμονοθεραπείες όπως είναι η ανζολουταμίδη, η αμπυρατερόνη, η μπικαλουταμίδη που χρησιμοποιείται ευρέως στον καρκίνο του προστάτη, καθώς και η ταμοξιφένη και η αναστροζόλη. Άρα, εδώ πρέπει να έχουμε το μυαλό μας στην επιλογή των σωστών ασθενών. Όσο αφορά για τις κατευθυντήριες οδηγίες, υπάρχουν διάφορες κατευθυντήριες οδηγίες, οι οποίες βλέπετε ότι όσο αφορά στο άσκο για τους αρρώστους, οι οποίοι νοσηλευόντουσαν, φαίνεται ότι υπάρχει προφύλαξη για θρόμβωση. Αυτά παλαιότερα. Τώρα υπάρχουν αλλαγές. Άρα στο άσκο το 2019, τις τελευταίες κατευθυντήριες οδηγίες, φαίνεται ότι υπάρχουν κάποια ερωτηματικά και κάποιες τροποποιήσεις. Άρα οι άρρωστοι οι οποίοι νοσηλεύονται θα λάβουν για χημειοπροφύλαξη θεραπεία. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι άρρωστοι οι οποίοι νοσηλεύονται και οι οποίοι έχουν ενεργό νεοπλασία και οξία ασθένεια και δεν έχουν και μειωμένη κινητικότητα θα λάβουν θρομβοπροφύλαξη εφόσον μπορούν να τη λάβουν και ο κίνδυνος αιμορραγίας είναι μικρός. Η ρουτίνα φαρμακολογικής θρομβοπροφύλαξης όμως δεν θα πρέπει να χορηγείται σε αρρώστους οι οποίοι νοσηλεύονται. Ένα πάρα πολύ βασικό το οποίο θα πρέπει να το συζητήσουμε και σε αυτούς που θα λάβουν την αντινεοπλασματική τους θεραπεία, αλλά που θα έχουν μικρή νοσηλεία. Δεν είναι πλέον ρουτίνα και αυτό είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό, γιατί εκεί φαίνεται ότι αλλάζει ο τρόπος αντιμετώπισης αυτών των ασθενών, αλλάζουν οι θεραπευτικές επιλογές. Εδώ και τόσα χρόνια γνωρίζαμε ότι υπήρχαν οι χαμηλού μοριακού βάρους, κόβαμε τα αντιπυκτικά από το στόμα τους και τώρα βλέπουμε ότι μέσα στη φαρμακευτική παρέτρα υπάρχουν πολύ ξεκάθαρα άλλες επιλογές από το στόμα τους. Άλλη μια βασική ερώτηση είναι αν οι άρρωστοι που είναι περιπατητικοί θα λάβουν προφύλαξη όσο αφορά με αντιθρομβωτικά κατά τη διάρκεια της συστηματικής τους θεραπεία, που επίσης η σύσταση είναι τι, ότι δεν θα πρέπει να λάβουν οι ασθενείς με νεοπλασία ως ρουτίνα χημειοπροφύλαξη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι άρρωστοι οι οποίοι έχουν αυξημένη πιθανότητα να κάνουν θρόμβωση, αυτοί θα πρέπει να λάβουν. Άρα, ολοκληρώνοντας και συνοψίζοντας, οι κατευθυντήριες οδηγίες φαίνεται ότι τροποποιούνται το 2020. Δεν θα λάβουν ρουτίνα όσο αφορά τη θρομβοπροφύλαξη στους περιπατητικούς αρρώστους, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μια επιλογή αυτών των ασθενών. Παρ' όλα τα αυτά, γνωρίζουμε πλέον ότι από το στόμα τους τα αντιπυκτικά χρησιμοποιούνται στην καθημερινή κλινική πρακτική. Σίγουρα θα πρέπει να γνωρίζουμε σε ποια υποομάδα ασθενών θα μπουν και βέβαια χρειάζονται, πιστεύω, πολύ μεγαλύτεροι κλινικές μελέτες, έστω και καταγραφικές, για να δούμε ποιο θα είναι το standard of care σε αυτή την ομάδα του πληθυσμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ.